so hard and got so far. Γεια σας παιδιά! Γιατί δεν ξέρω ποιος είναι νευρικό τώρα. Δεν μπορώ να το χωράω, αυτό είναι το πάρα άλλο. Εδώ πέρα πώς καταλαβαίνετε τι είναι γεγονότα δηλαδή. Και για πω φέτος θα πρέπει να πάει στην πρώτη δημοτικού και όχι στην πρώτη γυμνασίου. We don't say ages in videos, όλη κιόλας. Σιγά, τέλος πάντων. Τώρα ακούστε, συγγνώμη που έχουμε να κάνουμε βίντεο κάτι άνοιξα, αλλά ήμασταν διακοπές και οι δύο. Και βαριόμασταν να μιλήσουμε σε βίντεο κλίση. Σε μια φάση και δύο ήμασταν για ένα μήνα διακοπές όμως. Ναι. Και συνολικά 3 εβδομάδες κάναμε σε άλλες περιοχές, σε άλλες χώρες. Ναι. Εσύ μου πήγες σε άλλη χώρα και εγώ. Τέλος πάντων, παιδιά, θα κάνουμε σήμερα τύπη ανθρώπων που όταν ανοίγουν τα σχόλια, γιατί πλησιάζει αυτή η μέρα, χαίρεσαι! Και να απάντηση τι ξέρεις. Όχι. Ποια είναι η απάντηση? Δεν έχω ιδέα. Εγώ χαίρομαι. Εσείς παιδιά τι τάξη θα πάτε, γράφτε μας στα σχόλια. Εμείς θα πάμε πρώτη γυμνασίου. Εμείς μπορεί να είναι πρώτο δημοτικό. Ωραία, εντάξει. Κάνω bullying στους subscribers μας. Τώρα, εγώ θα σας δείξουμε τύπη ανθρώπων. Ποιος είναι ο πρώτος τύπος? Αυτός που γκρινιάζει κάθε ένα λεπτό. Αρχίζουμε. Λοιπόν, η Ειρήνη θες να σηκωθείς στον πίνακα να γράψεις την αλφαβήτα, τα πρώτα 2 γράμματα. Σήκωσα εγώ κάποτε το χέρι μου, sorry κιόλας. Ναι ρε Ειρήνη μου, αλλά πρέπει να έρθεις να κάνεις μάθημα. Κάνω μάθημα άμα κάθομαι. Είμαι μες στη τάξη. Δεν γίνεται να είσαι απλά μέσα στην τάξη, παιδάκι μου. Ακούω κιόλας. Τι λέει Έχω εδώ? μάθει, Today we're going to learn the alphabet. Ευχαριστημένη τώρα. Ωραία. Τέλος πάντων, ωραία, εντάξει. Ειρήνη, έλα να μοιράσεις και τα διαγωνίσματα που σας έχω ετοιμάσει, εντάξει? Όχι. Γιατί? Εγώ το δικό μου το έχω πάρει, δεν νοιάζει. Για τους άλλους. Πρέπει να σε νοιάζει για όλα τα παιδιά της τάξης σου. Τέλος πάντων. Άμα αυτός μένει καλά, είναι και οι άλλοι, sorry κιόλας. Ωραία, εντάξει, τέλος πάντων. Τώρα εγώ θα σας το μοιράσω, αλλά η Ειρήνη εσύ να ξέρεις θα πάρεις αποβολή. Παιδιά, εδώ πέρα βλέπουμε την Ειρήνη που έχει τρελαθεί. Είναι με μια φίλη η οποία πάει στη Δευτέρα Δημοτικού. Ναι. Αχ, επιτέλους, μισό το σχολείο, τέλος πάντων, εγώ θα πάρω το κινητό. Καλημέρα κυρία, τι κάνετε? Τι είναι αυτό που βλέπω πάνω στο χέρι σου? Που κρατάς το κινητό μου. Λοιπόν, έχω πάλι σχολείο. Μισό το σχολείο. Καλημέρα κυρία, τι κάνετε, πώς είστε, χαίστηκα, μη μου πατήσετε, δεν έχω πρόβλημα. Πάλι σχολείο. Γιατί πρέπει να πηγαίνω στην πρώτη γυμνασίου κατά φορές στη ζωή μου? Είμαι χαλιά με αυτή τη ώρα, δεν με νοιάζει. Καλημέρα κυρία, τι κάνετε, μη μου πατήσετε, χαίστηκα. Τι είναι αυτό που κρατάς? Το κινητό μου. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο YouTube κανάλι μου. Σήμερα είμαι στην τάξη, πάμε να βρίσουμε την κυρία. Δώσε το κινητό. Κυρία, δεν φέρεστε καλά στο γύρισμα. Δώσε το κινητό. Το πήρα. Oh my god. Ας περιμένουμε τους μαθητές μας. Νομίζω πως η Ειρήνη σήμερα θα είναι πάρα πολύ πρόθυμη για μάθημα. Αρχίζει το σχολείο. Ναι. Ωχ, γεια σου Ειρήνη μου. Γεια σας. Αρχίζουμε λίγο μαθηματικά τεστ. Εξισώσεις. Ωραία, αφού το θες. Με τα παμαρχαία. Λοιπόν, πρώτα θέλω να πάρεις αυτό εδώ πέρα το βιβλίο, θα στο δώσω εγώ και θα διαβάσεις το κείμενο στα αρχαία, εντάξει? Οκ. Πάρ' το. Κάτσε να σου το εντάξει. Δεν ξέρω αρχαία. Ωραία, εντάξει Ειρήνη μου, δεν πειράζει, πράγμα και την προσπάθεια. Τώρα, έλα να μοιράσεις τα διαγωνίσματα. Έρχομαι, είμαι πρόθυμη. Ορίστε, πάμε. Ένα για σένα που δεν υπάρχεις. Ένα για σένα, ένα για σένα, ένα για σένα, ένα για σένα. Λογικό να είμαι μόνο σε τάξη που δεν έχουμε άλλους ιδιαίτερο. Μπράβο Ειρήνη, τώρα θα σου γράψω ένα πρόβλημα στον πίνακα και θα έρθεις να μου το λύσεις. Εντάξει? Θα είναι 12 συν 12 συν 123 ίσον. Έλα να το λύσεις. Το βρήκα! 1, 3, 5. Μπράβο Ειρήνη.
Άμα δεν είναι αυτό, δεν ξέρω τι. Φέρνεις 10 στα μαθηματικά. Λογικά θα είναι οι πρώτες τάξεις, δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Είσαι τέλεια, μπράβο σου. Θέλω τη μαμά μου. Γιατί μου άφησαν μόνη μου. Ποιος κλαίει τώρα? Θα πάω σπίτι. Καλημέρα, κυρία. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο τη μαμά? Είναι η πρώτη μέρα του σχολείου. Άφησα με να μείνω σε ηρεμία. Εγώ θα πάω να παίξω με τη. Μπορώ να πάρω καριά το μαϊμουδάκι μου. Νιώθω πιο ασφαλή. Είσαι πρώτη γυμνασίου. Δεν με νοιάζει. Θα πάω να κάτσω εδώ πέρα. Θα βάλω και μια γωνίτσα για να παίζω με τα παιχνίδια μου και να νιώθω και πιο ασφαλής. Να, εδώ πέρα θα πάω, θα βάλω και ένα χαλάκι, θα κάθομαι εκεί, θα παίζω και δεν θα σας ενοχλώ όσο κάνετε μάθημα. Απλά θα προσπαθήσω και εγώ να νιώθω σαν το σπίτι μου. Η μαμά μου είπε, όπου και να πας, να νιώθεις πάντα σαν στο σπίτι σου. Ωραία. Να το χαλάκι μου, να αυτό, θα κάτσω κάτω και θα περάσω τέλεια. Κυρία, ελάτε να παίξουμε μαζί, θα σας δώσω και εσάς ένα παιχνίδι. Πληρώνω με άκετα γι' αυτό. I'm not getting paid enough for this. Τώρα θα κλάψω γιατί δεν θα τη μαμά. Μαμά, κυρία, μπορείτε να τη φωνάξετε, σας παρακαλώ. I'm not getting paid enough for this, oh my god. Δεν ξέρω αγγλικά, είμαι πάνω από 10 I would like to be a... Σήμερα πρέπει να πάρω απουσίες, για να δούμε. Η Ειρήνη δεν είναι εδώ. Καλύτερα να πάρω τηλέφωνο τη μητέρα της για να δω που είναι. Όψ, πήρα το βιβλίο μου, τώρα πρέπει να πάρω το κινητό. Ναι, καλημέρα μαμά της Ειρήνης. Γιατί δεν έρχεται στο σχολείο η Ειρήνη? Είναι άρρωστη, είναι άρρωστη. Ναι, άντε πάει. 3 μέρες είναι άρρωστη. Το έκλεισε. Πάω στο σπίτι τους τώρα λοιπόν. Πάω μέσα τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι το σπίτι της από ό,τι ξέρω. Ωραίο στρική, τζου. Πρέπει στρέκει στην ώρα του σχολείου, δεν είσαι καν άρρωστη. Η Μάρση με άρρωσε. Ψεύτρο! Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Έχουμε πολλά bloopers για εσάς. Οι bloopers που με βασάνισαν, πήγα να πνιγώ μία, αλλά για τώρα. Λοιπόν, έχει φτιάξει όλα τα bloopers που ήθελες. Ευχαριστώ για να δείτε bloopers. Και από εμάς, γεια σας. Bye bye. Πάτα wave, μωρή. Μισό wave. Περιμένετε. Κοίτα. Γεια σας. Τι κάνει η Ειρήνη? Στρική, τζου. Κόλλησε το πληκτρολόγιο. Κόλλησε το μου. Έλετε εδώ, oh my god. Τώρα τι να κάνει η Ειρήνη? Oh my god, ο Φέλιξ από τους Stray Kids. Είσαι τρελή. Oh my god. Είσαι καλά, είσαι καλά. Εντάξει. Oh my god. Πάμε να αρχή, πάμε να αρχή. Ειρήνη, ακούς Stray Kids. Oh my god. Πώς βλέπεις Stray Kids χωρίς το κινητό σου? Πάμε να αρχή, πάλι. Stray Kids. Πέθανε το παιδί. Γενικά εντάξει. Πάω από την αρχή. Μου κόλλησε χλέπα. Οκ, πάω να αρχή. Stray Kids. Oh my god, I'm American now. I'm Australian. Πάω να αρχή. Stray Kids. Oh my god, I'm... Δεν το έχουμε, άστα, δεν το έχουμε πάρει. Πάω να αρχή. Δεν είμαστε καθόλου καλές. Μετά από χρόνια τελειώσαμε. Ελπίζω να σας... Αυτό το οποίο πήγε να με κάνει να πνιγώ να πεθάνω. Μου κόλλησε χλέπα. Βλέμμα λέγεται όλοι. Εγώ χλέπα το λέω. Έχουμε κι άλλο ένα blooper! Πάμε πάλι. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο αυτό το βίντεο. Να το κάνω στο zoom γιατί... Κι άλλο blooper έκανε! Πάμε από την αρχή. Λοιπόν, παιδιά, έχω πατήσει το play. Ένα ακόμα blooper. Είσαι τη φρεσένη μου. Ναι. Κουραστήκαμε πάρα πολύ και για να μην υπάρχουν